Καλησπέρα σε όλους από το Laser Shop. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τα πάντα γύρω από το φακό εστίασης στο laser, πώς θα τον αναγνωρίσουμε όταν δεν έχουμε καμία ιδέα τι φακό φοράει πάνω, καθώς και τη σωστή τοποθέτηση του φακού στην κεφαλή, όχι μόνο το να ξεβιδώσουμε να τον βάλουμε. Να σας εξηγήσω και δύο πραγματάκια εδώ πέρα, ώστε να μπορείτε να διευκολυνθείτε να τον τοποθετήσετε, γιατί πολλοί αρχίζετε και τραβάτε και αρχίζει στο τέλος και στραβώνει και η βάση η οποία βαστιέται κεφάλι και γίνονται όλα σαλάτα. Λοιπόν, πάμε από την αρχή. Έχετε ένα laser το οποίο θέλετε να αλλάξετε το φακό του, εύκολο, αλλά δεν ξέρετε τι φακό φοράει. Ο φακός έχει τρία πράγματα. Έχει την ποιότητα του φακού, δηλαδή την επίστρωση, θα σας δείξω πώς θα την αναγνωρίσετε, την απόσταση εστίασης και τη διάμετρο του φακού. Η διάμετρος του φακού μπορούμε να πάρουμε ένα παχύμετρο και μετράμε απέναντι τις άκρες. Συνήθως είναι 12, 18, 20, 25. Αυτές είναι οι διάμετροι οι οποίες 99,9% δουλεύουμε. Πάμε τώρα να δούμε το πρώτο πράγμα, το οποίο είναι, αν δείτε εδώ, λέει πάνω CVD. Εδώ. Το CVD είναι η ποιότητα, όχι η ποιότητα, λάθος, η μέθοδος η οποία έχει χρησιμοποιηθεί για την επίστρωση, την επικάλυψη του φακού. Μας γράφει διάμετρο 20 χιλιοστά, δηλαδή αν μετρήσουμε από άκρη σε άκρη θα είναι 20 χιλιοστά ή 2 εκατοστά, και το focal length FL είναι 50,8 mm, δηλαδή 5,8 εκατοστά. Στις τιμές τις οποίες θα βρείτε στα focal length, για να μην μπερδεύεστε ότι εσείς θα βρείτε 57, όχι, δεν θα βρείτε ποτέ 57, θα βρείτε ή 36,6 ή 50,8 ή 75, μετά πάει 101, δεν θα τα δουλέψετε αυτά σίγουρα. Το 99 πάλι της 100 αυτών που χρησιμοποιούμε, όχι το 99, το πιο συνήθες νούμερο είναι 50,8 και 63 μισό, δηλαδή 60,3 χιλιοστά ή 6,3 εκατοστά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε, μισό λεπτό να ξεζούμε, πώς θα καταλάβουμε το αν ο φακός μας είναι CVD ή PVD. Το CVD είναι η μέθοδος η οποία έχει χρησιμοποιηθεί πάνω στο φακό για την επίστρωσή του. CVD πάει να πει Chemical Vapor Deposition, το οποίο το χρησιμοποιούμε σε φακούς, σε laser, τα οποία είναι πάνω από 100 W, διότι πάνω από 100 W είναι πάρα πολύ πιο γρήγορο και εύκολο να χαλάσει την επίστρωση, την άλλη, την PVD. Πώς θα τους ξεχωρίσουμε? Αυτός εδώ είναι PVD, Physical Vapor Deposition, δηλαδή είναι μια πιο απλή μέθοδος επικάλυψης του φακού και συνήθως θα το βρείτε σε ένα χρώμα πορτοκαλί, σε αυτό το χρώμα. Ενώ ο CVD είναι κίτρινος, καναρινή. Ο ένας είναι πορτοκαλί και ο άλλος είναι καναρινή. Τον CVD τον χρησιμοποιούμε στα 100 W και πάνω, τον PVD τον χρησιμοποιούμε από 100 W και κάτω. Αν θέλουμε φυσικά να βάλουμε CVD για δικούς μας έτσι λόγους, τον βάζουμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Η ποιότητα στο πόσο διάφανος είναι ο καθρέφτης είναι η ίδια. Δηλαδή μην νομίζετε ότι θα βάλετε έναν USA πάνω και θα αρχίσει να γαζώνει, αυτό δεν θα το δείτε ποτέ. Έτσι. Απλά είναι διαφορετική η επίστρωση, είναι πιο ανθεκτική του CVD, του κίτρινου δηλαδή, γι' αυτό το λόγο τον πληρώνουμε και πιο ακριβά, περίπου ένα 30% περίπου πιο ακριβά. Πάμε τώρα στην απόσταση εστίασης. Τη διάμετρο την είπαμε, την μετράμε από εδώ με εδώ και βρίσκουμε τη διάμετρο, ή 12 ή 18 ή 20 ή 25. Πάμε τώρα στο βασικό όμως, στο πώς θα βρούμε την απόσταση εστίασης. Την απόσταση εστίασης, αν δεν έχουμε καμία γνώση για το τι είναι ο φακός μας, δεν ξέρουμε καθόλου, κοιτάξτε πώς πρέπει να το κάνετε. Θα βγάλετε, θα ξεβιδώσετε το κάτω μέρος της κεφαλής. Κάθε κεφαλή αλλάζει διαφορετικά
τον φακό. Έτσι, δηλαδή σε αυτήν εδώ πέρα θα πρέπει να βγάζαμε μόνο το κάτω κομμάτι και θα βρίσκαμε το φακό εδώ μέσα. Για τη σωστή τοποθέτηση θα σας το πω μόλις τελειώσουμε λίγο για το πώς θα βρείτε την απόσταση εστίασης. Λοιπόν, θα πάρετε το κομμάτι αυτό και θα δείτε μέσα ότι υπάρχει ο φακός. Δεν θα πειράξετε τίποτα, απολύτως τίποτα. Θα πάρετε ένα μαρκαδόρο και θα σημαδέψετε πού βρίσκεται ο φακός στην εσωτερική μεριά. Δηλαδή ο φακός θα ήταν εδώ. Και κάνετε ένα σημαδάκι. Παράδειγμα αυτό. Σε εκείνο το σημείο λες είναι ο φακός μου. Πάμε τώρα να βρούμε την απόσταση εστίασης. Θα το ξαναβιδώσετε πάνω. Το σημάδι μας είναι εδώ. Θα βάλετε ένα υλικό, οποιοδήποτε και αν είναι αυτό, στο τραπέζι του λέιζερ σας. Θα πάρετε το μετράδι σας, όλοι έχετε ένα μετράδι, το οποίο το περνάτε κάτω από την κεφαλή. Θα το περάσετε σαν να πάτε να κόψετε κανονικά. Okay. Και θα πάρετε ένα παχύμετρο ή ένα μέτρο και θα μετρήσετε την απόσταση από το υλικό. Μισό λεπτό. Από το υλικό στο σημαδάκι μας. Εδώ. Και η απόσταση αυτή είναι η απόσταση εστίασης. Θα είναι ή 36 και 6 ή 50,8 ή 63,5 ή 75, 101 και πάει λέγοντας. Αυτή είναι η απόσταση εστίασης. Η απόσταση από το υλικό μέχρι τον φακό. Δηλαδή αν το βάλουμε σωστά θα είναι η απόσταση αυτή συν, μισό λεπτό, συν το μετράδι μας. Εύκολο. Πολύ πολύ εύκολο. Αυτή είναι η απόσταση εστίασης. Δεν μας ενδιαφέρει αν θα το βρείτε 50 εσείς, διότι μερικά χιλιοστά μπορεί να μην τα μετρήσετε. Αλλά όταν ξέρετε ότι είναι 50 είναι 50,8. Αν το μετρήσετε 63 είναι σίγουρα 63,5. Λοιπόν, αυτός είναι ο πιο απλός τρόπος να βρείτε το τι φακό φοράτε. Αν είναι πορτοκαλί, είναι PVD, Physical Vapor Deposition, και είναι χρώμα πορτοκαλί. CVD θα είναι κίτρινος, σίγουρα μάλλον θα έχετε και μεγαλύτερο μηχάνημα, με μεγάλο μηχάνημα από 100W και πάνω, τον οποίο μπορείτε να το τοποθετήσετε. Εάν για οποιοδήποτε λόγο θέλετε να βάλετε τον PVD, δεν θα πάθει κάτι. Έτσι, απλά θα είναι πιο κοντινή η διάρκεια ζωής του φακού. Δεν θα αλλάξει κάτι άλλο. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας δείξω πώς κάνουμε τη σωστή τοποθέτηση του φακού, διότι πραγματικά υπάρχουν κάποια πολύ μικρά πραγματάκια, λεπτομέρειες, το οποίο μετά μπορεί να σας ταλαιπωρήσουν. Λοιπόν, πρώτο πράγμα, στην κεφαλή όλοι έχετε ένα σωληνάκι. Μία περίπτωση είναι να είναι έτσι και το σωληνάκι μέσα, έτσι. Μην προσπαθήσετε να το τραβήξετε, διότι θα κουνήσετε όλη την κεφαλή. Κόψτε το εδώ με ένα ψαλίδι και ό,τι έχει μείνει εδώ πάνω, εδώ φανταστείτε εδώ πέρα, το βάλα 3 χιλιοστά και δεν έβγαινε. Λοιπόν, θα το κόψετε και θα πάρετε μια φαλτσέτα και θα κάνετε μια γραμμή και απλά θα το βγάλετε. Μην αρχίσετε να τραβάτε. Η δεύτερη περίπτωση είναι να έχετε αντάπτορα αυτασφαλιζόμενο, είναι η μπλε η κλασική. Το σωληνάκι θα το βρείτε έτσι. Μα πώς βγαίνει, απλά τραβάτε κάτω τα μπλε και βγήκε. Το μπλε και βγήκε. Απλό. Πολύ εύκολο. Πατάμε, βγαίνει. Λοιπόν, μετά από αυτό θα κατεβάσετε το τραπέζι σας τουλάχιστον 10 εκατοστά κάτω, εξαρτάται την κεφαλή που έχουμε. Γιατί αν έχετε π.χ. αυτή την κεφαλή, θα πρέπει παράδειγμα να βγάλετε όλη αυτή τη σωλήνα και σε κάποιες κεφαλές είναι ο φακός εδώ πέρα, δεν λύνει από κάτω. Λοιπόν, μόλις το βγάλετε ή στη μία περίπτωση ή στην άλλη περίπτωση, θα είμαστε έτσι και θα βρούμε το φακό. Θα βγάλουμε τη ροδέλα την οποία έχει μέσα. Αυτή τη διαδικασία θα την κάνουμε πάνω από ένα τραπέζι και όχι μπροστά μας όρθι, διότι αν πέσει ο φακός θα σπάσει 1000%. Λοιπόν, βγάζουμε τη ροδέλα και εδώ μέσα θα βρούμε τον φακό. Θα είμαστε έτσι δηλαδή. Θα βγάλετε το φακό, θα τον καθαρίσετε και θα τον ξανατοποθετήσετε. Προσοχή τώρα.
Εάν μπερδευτείτε ή σας γύρισε ο φακός, εάν τον πιάσετε με τα δυο σας δάχτυλα έτσι, θα δείτε ότι έχει μια καμπυλότητα. Η καμπύλη πάει πάντα πάνω. Πάντα πάνω. Δηλαδή έτσι θα είναι η κεφαλή, η καμπύλη πάνω. Άρα τοποθετούμε το φακό μας και το σωστό τώρα εδώ πέρα είναι επειδή είναι καμπυλωτός ο φακός, οι περισσότεροι σφίγγεται τη ροδέλα και αν τη σφίξετε πολύ, ο φακός θα ραγίσει γιατί είναι καμπυλωτός. Άρα στην προκειμένη περίπτωση μπορούμε να βάλουμε μια ειδική ροδέλα σιλικονούχα, να την τοποθετήσουμε μέσα και να βάλουμε πίσω τη ροδέλα. Μεσό, γιατί η πρώτη βόλτα πιάνει και πάντα έτσι λίγο περίεργα. Λοιπόν, και σφίγγεται. Δεν είναι ανάγκη να καργάρετε, έτσι. Τσακ, ένα βεντουζαρισματάκι να κάνετε. Τέλος. Αυτό ήτανε. Και είστε έτοιμοι. Πάμε τώρα να σας πω πώς θα το τοποθετήσετε πάλι αυτό ή αυτό πίσω. Αυτό είναι πιο εύκολο, σε αυτό θα πρέπει να προσέξετε εάν ο φακός σας είναι πάνω στη σωλήνα. Εδώ θα δείτε έχει μια ροδέλα. Εδώ κανονικά και εδώ θα πρέπει να σημαδέψετε για να ξέρετε ότι η ροδέλα παράδειγμα ήταν σε αυτό το σημείο. Γιατί? Διότι αν αυτό εδώ πέρα πάμε και το σφίξουμε εδώ, δεν είναι ότι θα έχουμε πρόβλημα με την απόσταση εστίασης, εσείς θα περάσετε πάλι το μετράδι σας και θα είναι σωστό. Το πρόβλημα είναι ότι έχετε μετακινήσει το φακό από το σημείο που ήταν στην κάθετη. Δηλαδή η ακτίνα αυτή εδώ πέρα μπορεί, αν ήταν λίγο λοξή, τώρα που θα πάει πιο κάτω, να χάσετε δύναμη ή να μην έχει κεντράρει σωστά μετά η κάθετη. Αυτό θα το βρείτε πιο πολύ το πρόβλημα εδώ. Δηλαδή μπορεί αυτό να ήταν ρυθμισμένο εδώ, δηλαδή η κάθετη ακτίνα ήταν ρυθμισμένη για να είναι η σωλήνα εδώ, ενώ ξαφνικά εσείς το βάλατε εδώ και το έχετε σφίξει. Για οποιοδήποτε λόγο, ας πούμε. Η κάθετη 99% σε αυτήν την απόσταση θα σας έχει φύγει. Άρα τοποθετούμε πάντα τις σωλήνες ή αυτή στο ύψος το οποίο ήταν πριν. Δηλαδή εδώ και σφίγγουμε και είμαστε έτοιμοι. Και εδώ σφίγγουμε και εδώ. Μισό. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, αυτή είναι η διαδικασία. Δεν είναι πολύ εύκολο, αλλά μερικά μικρά πραγματάκια μπορεί να σας φέρουν σε φοβερούς μπελάδες. Αν αρχίσετε να τραβάτε τα σωληνάκια, εάν αρχίσετε να βγάζετε τη σωλήνα αυτή και τη βάζετε πιο κάτω. Οπότε αυτό εδώ πέρα το βίντεο θα σας λύσει όλες τις απορίες. Τι φακό χρειαζόμαστε, τι ποιότητα να βάλουμε, πώς βρίσκουμε το focal length, πώς βγάζουμε την κεφαλή, το κομμάτι για να αλλάξουμε το φακό, αλλά και πώς το φτιάχνουμε πίσω για να είναι έτοιμο για κοπή. Λοιπόν, εύκολα πράγματα είναι όλα, δεν είναι δύσκολα. Σας έδειξα το βίντεο, διότι πραγματικά έχω πολλούς πελάτες που δεν ξέρουν τον φακό τον οποίο φοράει το μηχάνημά τους και δυσκολεύομαι και εγώ να τους εξηγήσω λίγο από το τηλέφωνο, οπότε κάναμε αυτό το βίντεο για να έχετε πάντα και να ξέρετε εικόνα για το πώς φτιάχνουμε, αλλάζουμε και τι χαρακτηριστικά έχουμε για το φακό απόστασης, εστίασης και κοπής για το μηχάνημά μας. Σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεο. Καλό απόγευμα.